Yes παιδιά, Red Gamer εδώ πέρα. Και σήμερα λοιπόν θα σας δείξω πώς να κάνετε login register στον κόσμο του Battle Battle. Γιατί το είχα κάνει το IP στο τέτοιο, σε ένα βίντεο μου, αλλά ξέχασα να σας δείξω και το τέτοιο. Και πώς να κάνετε login και μου το ζήτησε και ο Nasal Monster και τέλος πάντων. Λοιπόν, πρώτο βήμα είναι να πάμε στις ρυθμίσεις. Λοιπόν, ωραία. Μένετε γιατί... Οκ. Πάμε προφίλ και πρέπει να κάνουμε αποσύνδεση από το Xbox. Λοιπόν, αποσυνδέθηκε. Ναι. Οκ. Κόλλησε. Και... sorry. Λοιπόν, αφού κάνουμε... What the f... Μισό λεπτό. Λοιπόν, αφού κάνουμε αποσύνδεση, πάμε ξανά. Ρυθμίσεις. Οκ, μισό. Τόσο να πάρει μπρος. Και μετά πάμε προφίλ. Δεν κολλάνε ρυθμίσεις τώρα. Δεν κολλάγανε τόσο πολύ. Μετά λοιπόν, πάμε εδώ πέρα που έχει το όνομα. Και γράφουμε ένα... Γιατί κολλάει ρε φίλε τώρα το Minecraft. Και γράφουμε ό,τι όνομα θέλουμε, δηλαδή ένα ό,τι να είναι. YouTube GR ξέρω εγώ. Οκ, αυτό ξέρω εγώ. Ένα τέτοιο. Και μετά πάμε στο Build Battle. Λοιπόν, επειδή και τέτοιο κολλάει, το έχω βάλει πολλά texture pack. What? Πότε έβγαλα εγώ τα texture pack? Τέλος πάντων. Λοιπόν, πάμε στους κόσμους. Πάμε Build Battle. Λοιπόν, και αφού μπούμε στο τέτοιο Build Battle και μας λέει εδώ πέρα ότι you are logged και αφού είμαστε εδώ πέρα, πάμε εδώ πέρα και γράφουμε μαλάκα, τι έχει πάθει το tablet, το Minecraft. Γιατί κολλάει τόσο πολύ. Register και ένα κωδικό, ξέρω εγώ, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Welcome to Cookies Build. Και μετά μπορούμε να κινηθούμε και να παίξουμε κανονικά ό,τι παιχνίδι θέλουμε. Και εσείς μου ζητήσατε το τέτοιο, το lock, ένα ρολόι και ναι, και παίζεις κανονικά. Γίνεται και σε άλλους κόσμους να το κάνεις αυτό. Και ναι, like άμα σας άρεσε το βίντεο, subscribe άμα δεν είσαστε subscribe και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.